Όταν πήρα στα χέρια μου τη Z900 RS, σκεφτόμουν τι βίντεο θα πρέπει να βγάλω για μια τέτοια μηχανή. Για να πω την αλήθεια, δεν ήξερα από πού να ξεκινήσω, τεχνικά χαρακτηριστικά, εμφάνιση, κινητήρας και γιατί να παρουσιάσω κάτι που μιλάει από μόνο του. Μιλάει με μια νοσταλγία για μια εποχή που οι μηχανές είχαν λίγο περισσότερη προσωπικότητα από ό,τι έχουν σήμερα. Η Z1 ξεκίνησε την ιστορία της στο μακρινό 1972 και με συνεχείς αναβαθμίσεις στον κινητήρα έφτασε μέχρι και τα μέσα της δεκαετίας του 80, όπου και σταμάτησε η παραγωγή της. Είχε πάρει πολλά βραβεία λόγω επιδόσεων στην κατηγορία της και έγινε ένα σύμβολο της εποχής εκείνης. Τετρακύλινδρος κινητήρας, νίκελ, κλασικό design, ένα όνειρο για τους αναβάτες εκείνης της περίοδου. Και όταν πριν από 1,5 χρόνο εμφανίστηκε η αναβίωσή της, τράβηξε πολλά βλέμματα πάνω της. Το πρώτο πράγμα που αποφάσισα είναι πως δεν θα ήθελα να ακούσω σαν ένας ακόμα reviewer να πετάω νούμερα και τεχνικές ορολογίες στον αέρα, φτιάχνοντας έτσι απλά μια μονόπλευρη εικόνα για αυτό εδώ. Γιατί η RS έχει φτιαχτεί πάνω σε δύο άξονες, τις καλές επιδόσεις και τη σύγχρονη τεχνολογία, αλλά προπάντων το στυλ. Είναι ένα σύγχρονο καφέ racer. Και πώς να μην είναι έτσι, αφού μιλάμε για την αναβίωση ενός θρύλου 35 χρόνια μετά. Όταν σκεφτόμαστε αναβίωση, το πρώτο πράγμα που σκέφτεται κάποιος είναι η εμφάνιση. Και αυτό γιατί έχει ήδη τυπωμένο στο μυαλό του το πρώτο μοντέλο, το αρχικό. Σε αυτή εδώ την περίπτωση είναι εμφανές πως μιλάμε για ένα παράμιλο ρετρό στυλ, εμπνευσμένο από την κλασική Z1 και εμπλουτισμένο παράλληλα με την σημερινή τεχνολογία. Πολλοί θα πούνε πως είναι ένα καμουφλαρισμένο Z900, αλλά θα κάνουν λάθος. Ναι, σίγουρα έχει αρκετά κοινά στοιχεία με τη Z900 που δοκίμασα πέρυσι, αλλά τα δύο γράμματα που έχει πάνω της στο RS, δηλαδή Retro Style, δημιουργεί σημαντικές διαφορές που άλλες φαίνονται και άλλες όχι. Στο εμφανισιακό κομμάτι είναι μια πολύ όμορφη μηχανή και φαίνεται, έχει πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, διακοσμητικές λεπτομέρειες με νίκελ, ηλεκτρονικές ενδείξεις ανάμεσα στον αναλογικό πίνακα οργάνων, LED φώτα, ωραίο χρώμα, ό,τι ακριβώς θα περίμενες από το σχεδιασμό ενός σύγχρονου καφέ racer. Οι πιο σκληροπυρηνικοί θα πούνε στο τεχνικό κομμάτι, θα πούνε για τη διαφορετική χαρτογράφηση και τις τροποποιήσεις στα μηχανικά μέρη που μείωσαν την απόδοση του κινητήρα που έχει το Z900 και το φόρεσαν στο RS. Αλλά οδηγώντας τι καταλαβαίνεις πως όλα αυτά είχαν κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Αυτή εδώ η μηχανή έχει φτιαχτεί περισσότερο για να σου δημιουργήσει συναίσθημα, ένα χαμόγελο μέσα από το κράνος, και το χαμόγελο σου έρχεται ακριβώς στη στιγμή που θα ανέβεις πάνω της. Όταν κινείσαι στον επαρχιακό δρόμο είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Στρίβει με τέτοια φοβερή ευκολία που σε κάθε στροφή θες απλά να γύρεις όλο και πιο πολύ και το κάνεις με πραγματικά μεγάλη άνεση. Και αυτός ο ήχος της εξάτμισης είναι υπέροχος, ρε φίλε. Ο κινητήρας είναι ίδιος με αυτό στη Z900, αλλά με κάποιες διαφοροποιήσεις στη χαρτογράφηση, αφού μεταφέρθηκε πιο χαμηλά η ροπή, οπότε απέκτησε και μεγαλύτερο τράβηγμα από χαμηλά. Και αυτό γιατί ο στόχος δεν ήταν τόσο οι top επιδόσεις, αλλά η βόλτα, είτε σε χαλαρούς ρυθμούς, είτε και σε πιο γρήγορους. Απ' την άλλη, όταν θα θελήσεις να εκμεταλλευτείς τα 111 άλογα και να το οδηγήσεις γρήγορα, το στήσιμο που έχεις στο δρόμο, η πολύ καλή ανάρτηση, πολύ καλά φρένα δυνατά, όλα τα ηλεκτρονικά βοηθήματα τα οποία έχει, όλα αυτά σε βοηθάνε να τα κάνεις πάρα πολύ εύκολα. Και κάπου εδώ έρχεται για την ασφάλειά μας το traction control, το οποίο ναι μεν μπορεί να απενεργοποιηθεί, αλλά έχει δύο σκάλες οι οποίες θα βοηθήσουν και τον πιο έμπειρο αλλά και τον λιγότερο έμπειρο ναβάτη. Εγώ προσωπικά χρησιμοποίησα τη μία από τις δύο σκάλες, τη νούμερο 1 δηλαδή, η οποία είναι η λιγότερο παρεμβατική, σε αφήνει να κάνεις διάφορα παιχνιδάκια και παρόλα αυτά όταν χρειαστεί επεμβαίνει και σε μαζεύει. Μην ξεχνάμε όμως ότι όλα αυτά τα συστήματα είναι εδώ απλά για να μας βοηθάνε. Δεν είναι εδώ για να μας σώζουν από κάθε κατάσταση, γι' αυτό η οδήγησή μας πρέπει πάντα να είναι προσεκτική και ποτέ στο όριο.
μεταξύ μας. Ίσως τελικά να στενοχωρηθώ μόλις την πάω πίσω. Σε γενικές γραμμές, η Z900RS ήταν για μένα μια πολύ ιδιαίτερη και ευχάριστη εμπειρία. Οι μοντέρνες ρετρό μηχανές είναι μια κατά τη γνώμη μου υπέροχη και ξεχωριστή κατηγορία με πανέμορφες μηχανές όπως αυτή εδώ. Πέρασα μαζί της μια ολόκληρη εβδομάδα, τη χρησιμοποίησα στην πόλη, έξω από αυτή, αλλά και σε ένα πιο μακρινό ταξίδι και μπορώ να πω ότι το διασκέδασα πάρα πολύ και με έκανε να αναθεωρήσω πολλά για τις γυμνές μηχανές. Έπιασα τον εαυτό μου να μην θέλω να κατέβω και απλά να παίζω μαζί της στις στροφές και να αφήνω τον αέρα να με χτυπάει στο πρόσωπο, μεταφερόμενος νοητά αρκετές δεκαετίες πίσω και απολαμβάνοντας την όποια διαδρομή είχα επιλέξει. Φυσικά δεν είναι στο δικό μου στοιχείο μιας tourer μηχανής που θα καταπιέσει ατελείωτα χιλιόμετρα εθνικής οδού, αλλά η επαρχιακή δρόμη είναι το βούτυρο στο ψωμί της. Και η χώρα μας έχει αμέτρητες τέτοιες διαδρομές και προορισμούς που κάνουν τη Z900RS ένα δυνατό παιχνίδι στα χέρια σου.